Υποχρέωση. Πρώτα εμείς οι ιερείς και δεύτερο εμείς οι γονείς να τα διδάξουμε στα παιδιά. Μην πάρουν δρόμο με το YouTube και με το TikTok, αλλά να πάρουν δρόμο με το Ευαγγέλιο. Αν θυμάστε, οι παλιότεροι, όταν γινόταν οι παρελάσεις, τώρα 28 και 25 Μαρτίου, στην Αθήνα, περπατούσε ένας συνταγματάρχης, τον λέγανε Γκίκα. Αυτός δεν είχε πόδια, το 40 τα ποδάρια του τα κόψανε. Και περπατούσε στην άσφαλτο, πρώτος αυτός, και ακουγόταν μέσα στην άσφαλτο. Τικ-τοκ, τικ-τοκ, τικ-τοκ. Αυτό το TikTok να ακούτε, όχι το άλλο. Όχι το άλλο. Αυτό το TikTok να το ακούτε. Με αυτό τα πόδια περπατάει ακόμα η Ελλάδα, να ξέρετε. Με αυτών των ανθρώπων που θυσιάστηκαν για μια ιδέα και για ένα ιδανικό. Μη μας καταφέρουν να μας περάσουν ότι δεν πειράζει, δεν είναι τίποτα. Όλα πειράζουν και όλα πρέπει να τα έχουμε στο μυαλό μας, να είμαστε, λέει, έξυπνοι. Ποιος είναι έξυπνος? Αυτός που δεν κοιμάται. Ο ξύπνιος. Καταλάβατε. Γι' αυτό να έχουμε μέσα μας τον φόβο του Θεού κατά το Ευαγγέλιο. Αν θέλετε να με ρωτήσετε κάτι, έχουμε 10 λεπτά, καμιά απορία, κάτι για Άγιον Όρος, να με ρωτήσετε. Ό,τι θέλετε. Έχουμε λίγο χρόνο να μου πείτε. Θέλει κανείς κάτι να πει? Ρωτάνε τι κάνουν οι καλόγεροι στο Άγιον Όρος, πώς περνάει η μέρα τους. Και λέει ένας γέροντας, στο Άγιον Όρος έχει ένα μπισκότο και το τρώνε κάθε μέρα. Τι μπισκότο? Το θάνατό τους, λέει. Δηλαδή, είμαι ψεύτης. Τραβάω μια δαγκονιά στο μπισκότο που λέγεται ψέμα και το τρώω. Άρα δεν είμαι άλλο ψεύτης. Είμαι λέμαργος. Είμαι θυμώδης. Είμαι ζηλιάρης. Είμαι υπερήφανος. Όλα αυτά τα έχει ένα μπισκοτάκι που όταν το τρώμε λίγο-λίγο, τρώμε το θάνατό μας. Έχει μια επιγραφή και λέει, αν πεθάνεις πριν πεθάνεις, δεν θα πεθάνεις όταν πεθάνεις. Δηλαδή, αν πεθάνεις για την αμαρτία, τότε όταν θα πεθάνεις με το σώμα σου, θα είσαι αναστημένος άνθρωπος. Και ξέρετε, στο Άγιον Όρος, όταν ο μοναχός κοιμάται, γιατί εμείς δεν πιστεύουμε στο θάνατο, όταν κοιμάται, το σώμα του είναι ζεστό. Μέχρι να τον βρούνε, γιατί μερικοί μένουν πάνω στα βουνά, μόνοι τους, δεν τους ξέρουμε, δεν τους βλέπουμε. Οπότε, για να προλάβουν να τον ντύσουν, έχει ευλογία από την Παναγία και το σώμα είναι ζεστό, είναι εύκαμπτο. Ο μοναχός δεν έχει φέρετρο, τον βάζουν με το ράσο του. Τον τυλίγουν σαν μούμια και τον βάζουν μέσα στη γη και όταν τον βάζουν διπλώνει. Έτσι λοιπόν ο άνθρωπος δεν πρέπει να φοβάται το θάνατο. Τα στασίδια που καθόμαστε, αυτά είναι λίγο πιο μοντέρνα, αλλά είναι ωραία. Εδώ είναι πάρα πολύ ωραία, θέλω να πω. Εχθές που μπήκαμε, φάνηκε σαν να είναι κάνα παλάτι, σαν μια βίλα στις Άλπεις. Λες και είμαστε σε κάνα σαλέ. Πολύ ωραία είστε εδώ. Βιλίτσα. Μπορεί να μην είναι ορθόδοξο, αλλά ο Πάτερ Χαράλαμπος κάνει το παν και εσείς μαζί του που τον βοηθάτε να κάνετε έναν ωραίο ζεστό ναό. Πολύ χάρηκα που το είδα. Όλα όμορφα, καθαρά. Μπράβο σας. Να σας έχει Παναγία για ερήμους. Και όλοι εσείς είστε κτήτορες εδώ. Επάνω στους ουρανούς, όλοι όταν βάζουν ένα λιθαράκι στην εκκλησία, στα μάτια του Θεού είναι κτήτορες. Και ο κτήτορας έχει μια ιδιαίτερη ευλογία. Έτσι λοιπόν τους μοναχούς τους θάβουν μέσα στη γη, αλλά τους ηγουμένους, τους ιερείς, τους αρχιερείς, τους αφήνουμε να φαίνει το πρόσωπό τους. Επειδή λειτουργάνε τα Άγια Μυστήρια, έχουν μια ιδιαίτερη ευλογία και φαίνει το μυστήριό τους. Προχθές, πριν ένα μήνα ακριβώς, συγχωρέθηκε, κοιμήθηκε ένας γέροντας της Μονής των Ιδύρων, ο πατήρ Βασίλειος, ο οποίος ήταν ο πιο παλιός ηγούμενος του Αγίου Όρους. Είχε 60 χρόνια ηγούμενος. Τον είπανε οι γιατροί, πατέρ Βασίλειε, η καρδιά σου δεν ακούγεται καλά. Μάλλον θα μας αφήσεις. Και τι λέει αυτός? Από 30 χρονών, λέει, ετοιμάζουμε για αυτή τη μέρα. Υπάρχουν, ξέρετε, μοναχοί που τους παρουσιάζεται ο Άγιος και τους λέει, μεθαύριο θα πεθάνεις. Πάνε και αυτοί, κάθονται στο κρεβάτι τους και πεθαίνουν. Με την προσδοκία ότι θα αναστηθούν. Γι' αυτό δεν φοβούνται. Σήμερα δυστυχώς, χώρια που τους καίμε και λένε οι πατέρες, καίμε μόνο τα χόρτα. Αυτό που περιμένουμε να φυτρώσει, το σπόρο, το φυτεύουμε στη γη. Εμείς δεν είμαστε να μας κάψουνε. Εμείς είμαστε για να αναστηθούμε. Άρα, μας φυτεύουνε μέσα στο χώμα και όπως μας φυτεύουνε, εμείς κάποια μέρα θα αναστηθούμε και θα είμαστε όλοι 33 χρονών. Όσο είναι και ο Χριστός θα αναστήθηκε. Και δεν θα έχουμε ούτε πόνο, ούτε θλίψη, ούτε στεναχώριες. Θα δει ο ένας τον άλλον να είμαστε κι εμείς λογικά προβατάκια του Χριστού. Που θα ακούμε τον τσομπάνο, τον ποιμένα, τον Χριστό και θα πηγαίνουμε κατά το θέλημά του. Τώρα πότε το βρούμε το θέλημα? Εδώ είναι το βασικό. Να ασχολείστε.
το βράδυ του Σαββάτου, να διαβάζετε τον Απόστολο, να διαβάζετε το Ευαγγέλιο, για να ξέρετε τι λέει ο ιερέας που το διαβάζει. Να διαβάζετε βιβλία, τι είναι ο Χριστός, τι είναι η Παναγία, τι είναι ο θάνατος, τι είναι οι άγγελοι, να ξέρουμε τι πιστεύουμε, γιατί εμείς μείναμε με τα θρησκευτικά του νηπιαγωγείου. Και έρχονται οι Ιεχωβάδες, έρχονται κάποιοι άλλοι έξυπνοι, μας λένε αυτά που εμείς δεν ξέρουμε, τα πιστεύουμε, αλλά λέμε δίκιο έχει. Καθόλου δίκιο δεν έχει, αλλά δεν ξέρουμε. Και άμα δεν ξέρεις, όλος εύκολα σε πείθει ότι αυτό που σου λέει είναι αλήθεια. Αλήθεια στην ελληνική γλώσσα σημαίνει αλφα, στερετικό, και λίθι. Αυτό που δεν ξεχνιέται. Αυτό που δεν ξεχνιέται είναι αιώνιο. Δεν ξεχνιέται, είναι πάντοτε επίκαιρο, πάντοτε μοντέρνο. Έτσι λοιπόν ο Χριστός που είναι η αλήθεια είναι και αιώνιος. Δεν σταματάει ποτέ η αλήθεια του Ευαγγελίου. Καμιά ερώτηση δεν έχετε? Στους άλλους έλεγα 25 ευρώ, εγώ δεν είπα τίποτα τώρα. Λέω 25 ευρώ ερώτηση όπου πηγαίναμε και κάποιοι είχαν και δίνανε, αλλά εγώ δεν είπα για λεφτά τώρα. Οπότε, ναι. Πάρες. Νομική σπούδασα. Αλλά δεν την τέλειωσα. Πήγα στον Άγιο Παΐσιο, δεν μ' άρεσε να είμαι. Νομική σπούδασα, αλλά δεν μ' άρεσε. Την άφησα στη μέση. Μετά πήγα δάσκαλος, που μ' άρεσε. Kindergarten. Αυτό σπούδασα. Γιατί για να γίνω σε τα μικρά παιδάκια που όλα γελάνε και είναι αθώα. Το παιδί βγαίνει από τη λέξη παίζω. Όταν παίζεις, ξεχνιέσαι. Φαντάζεσαι, αλλά όχι να κάνουμε φαντασίες με το μυαλό μας και να το κουράζουμε. Να φοβόμαστε, να μπαίνουν μέσα ιδέες, να μας κάνουν τη ζωή μαύρη. Αμάν, τι έχω πάθει. Κατάθλιψη, μελαγχολία, απογοήτευση. Αυτά δεν είναι του χριστιανού. Ο χριστιανός είναι φως. Όταν ο άνθρωπος είναι νοικοκύρης, θα τα πούμε τώρα, συγγνώμη. Όταν είναι νοικοκύρης, νύχτα είναι, λέει εδώ είναι τα γυαλιά μου, εδώ είναι τα κλειδιά μου, εδώ είναι οι κάλτσες μου. Ο τσαπατσούλης άνθρωπος, μέρα μεσημέρι, φοράει τα γυαλιά του και τα ψάχνει. Δεν ξέρει τι του γίνεται. Πρέπει να έχουμε πρόγραμμα στην πνευματική ζωή κάθε μέρα. Ξυπνάμε το πρωί, ανοίγουμε τα μάτια μας. 500 φορές κύριε Λέισον, χωρίς να καταλάβουμε καμιά φορά τι λέει. Έτσι, σαν παπαγαλάκια. Κύριε, αυτό κάθεται μέσα στο μυαλό μας. Παίρνουμε αγιασμό αντίδωρο, πάμε στη δουλειά. Από τη δουλειά, από το σπίτι μέχρι τη δουλειά, λέμε το Πάτερ ημών, λέμε το πιστεύω, λέμε το Κύριε Λέισον. Ανοίγουμε την πόρτα του σπιτιού, του γραφείου μας. Λέμε όλο πνευματικές παγίδες. Πώς παίρνουμε τα δόντια μας 2 φορές τη μέρα, πρωί βράδυ, μηχανικά πολλές φορές, έτσι να μάθουμε και το μυαλό μας να μην πετάει. Σαν μια βρώμικη μύγα έρχεται στο στόμα μας. Την τρώμε, δεν την τρώμε, τι διώχνουμε. Εμείς όμως μια βρώμικη ιδέα μπαίνει μέσα μας και μας κάνει τη ζωή μαύρη. Μην κάνετε παρέα με σκοτεινά πράγματα. Για πέστε. Γέροντα, την ευλογία σας. Να είστε καλά. Με τη νέα ταυτότητα τι θα κάνουμε? Οι ταυτότητες που πρόσφατα, εσείς εδώ στη Γερμανία δεν πάρετε και πολλά. Είστε από το λαιμό πιασμένοι. Αλλά και όλοι μας, γιατί βλέπετε παγκόσμια πλέον το ποτάμι πάει στην ψηφιακή τεχνολογία. Αντί όμως να βγούμε το πα, αυτό που λέμε προσωπικός αριθμός, εμείς το κάνουμε το πα προσωπικός αγιασμός. Άμα ο άνθρωπος είναι αγιασμένος, δηλαδή κοινωνάει, εξομολογείται, νηστεύει, αν είσαι προπονημένος, σου δίνουν μια μπουνιά στο στομάχι και δεν παθαίνεις τίποτα, γιατί έχεις καλούς κοιλιακούς μυς. Αν είσαι πλαδαρός, μια από εδώ, πάρ' τον κάτω. Η γάτα, όταν θέλει να φάει ένα ποντίκι, το έχετε παρατηρήσει, δεν το σκοτώνει με την πρώτη, το δίνει μια στο κεφάλι. Ζαλίζει το ποντικό, σου φάει να φύγει, τον κοιτάει η γάτα, άλλη μια. Τον κοιτάει πάλι, άλλη μια, άλλη μια, άλλη μια. Αυτός φοβάται και από το φόβο του ανεβάζει μια ουσία, μια αδρεναλίνη, να την πούμε, η οποία είναι πάρα πολύ θρεπτική για τη γάτα. Έτσι λοιπόν η γάτα χτύπα, τον παχαίνει και τον τρώει. Έτσι παρά μας κάνουν και εμάς. Σιγά σιγά, πάρε αυτό, πάρε τ' άλλο και θα έρθει μια μέρα που δεν θα μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Θα πάει να πάρεις τα λεφτά σου από την τράπεζα και θα σου πούνε δικά σου είναι, αλλά για να τα πάρεις θέλω να φοράς πράσινα παπούτσια, να τρως σαρμαδάκια, να είσαι έτσι και αλλιώς. Δηλαδή πάει το πρόγραμμα με τους επάνω σκεπτόμενους. Δυστυχώς δεν ξέρω, είπαν οι πατέρες και ο Άγιος Παΐσιος να περιμένουμε, μη βιαστούμε. Αλλά εσείς εδώ στη Γερμανία νομίζω έτσι ζείτε. Είναι όλα. Προχθές στο μοναστήρι ήρθαν από τη Σουηδία κάτι παιδιά και ψωνίζανε με το δάχτυλο. Είχανε μέσα το αυτό. Να αντισταθούμε όσο μπορούμε. Η μοναχική ζωή δεν είναι δύσκολη. Το μόνο που είναι δύσκολο είναι να μην κάνεις αυτό που λέει το μυαλό σου,
όλος ο αγώνας, αλλά να κάνεις αυτό που σου λένε η αδερφότητα, ο γέροντας, η ομάδα, η κοινότητα. Αυτό κάνετε κι εσείς, να κάνετε υπακοή ο ένας στον άλλον. Τα παιδιά στους γονείς, η γυναίκα στον άντρα, ο άντρας στη γυναίκα. Δηλαδή να υπάρχει μια κοινότητα. Αυτό είναι και πολιτισμός. Ο πολιτισμός βγαίνει από τη λέξη πόλης, που οι αρχαίοι Έλληνες κατάφεραν και ζούσαν όλοι μαζί ενωμένοι, δηλαδή με μία γραμμή. Πολιτεία. Ζούσαν δηλαδή σαν μία κοινότητα. Δεν το μετάνιωσα. Το να γίνεις μοναχός είναι εύκολο. Το να πεθάνεις μοναχός είναι δύσκολο. Γιατί τώρα υπάρχει μοναχός, μοναχός ολομόναχος και μοναχός αυτομόναχο. Όταν αρχίζει ο μοναχός και βγαίνει, πάει βόλτες, μιλάει, αρχίζει και παίρνει πολύ το μυαλό του αέρα και καμιά φορά είναι επικίνδυνο να γίνει και μοναχός αμόναχος. Και πολλοί πετάνε τα ράσα, που δεν είναι καθόλου σωστό. Όπου ο καθένας μας τάχτηκε. Άλλος για την οικογένεια και άλλος για την πνευματική οικογένεια του Χριστού. Και έτσι δεν το μετάνιωσα. Υπάρχουν μερικοί που το σκέφτονται πολύ και κάποια στιγμή το αφήνουν το μοναστήρι. Ο κάθε ένας μοναχός που έγινε έχει το δικό του λόγο. Άλλος από αγάπη στο Χριστό. Άλλος γιατί φοβήθηκε τον κόσμο. Δηλαδή με την έννοια σου λέω: αν μείνω στον κόσμο θα με φάνε. Λάχανο. Θέλω να σώσω την ψυχή μου. Όταν είναι μια αρκούδα μπροστά μας, δεν πάμε να παλέψουμε με την αρκούδα, ανεβαίνουμε στο δέντρο για να κρυφτούμε. Όχι από φόβο, για να γλιτώσουμε. Σήμερα βλέπετε εσείς, τι θα κάνουμε το νούμερο, με ρώτησε η κυρία. Ο καλόγερος δεν τον πολύ νοιάζει. Δεν παίρνει νούμερο. Τι θα τον κάνουνε. Δεν έχει στον κόσμο υποχρεώσεις. Ο μοναχός είναι και σαν τον λοκατζή που πάει μπροστά για να λέει σε εσάς τι να κάνετε. Σαν δηλαδή παρατηρητής, γιατί από του Θεού το θέλημα. Λέμε ότι ο καλόγερος παίρνει φως από τους αγγέλους. Και οι λαϊκοί, εσείς, παίρνετε φως από τους μοναχούς. Αυτή είναι η σειρά. Κόσμος, οι μοναχοί και οι άγγελοι. Και πορευόμαστε ο καθένας με βάση το θέλημα του Θεού. Αυτό. Πέρασε. Τι. Το αυτό είναι από τη μάνα μου. Όταν ήμουν πολύ κατσούφης, δεν γέλαγα καθόλου. Με πάει σε ένα χειρουργό πλαστικό, με κάνει 2 τσιμιές εδώ και τώρα γέλαω. Λέει, να τον βγάλουμε αυτόν έτσι, κάτσε τον βγάλουμε αλλιώς. Η μάνα μου ήταν έτσι. Την κοίταζες και γέλαγε. Την έλεγε ο δάσκαλος κάτι χωρίς να υπάρχει λόγος, γελούσε. Ξέρετε, είναι ωραίο να γελάς, αλλά να μην γίνεσαι γελίος. Δηλαδή να μην γίνεσαι χαζοχαρούμενος. Ο μοναχός πρέπει να, όλοι μας να είμαστε χαρούμενοι, αλλά στα δύσκολα, λένε οι Ρουμάνοι ένα ωραίο. Κλαίω, λέει, τη νύχτα και γελάω την ημέρα. Τη νύχτα κλαίω για τις αμαρτίες μου και την ημέρα γελάω γιατί τι φταίει να δείτε εμένα τώρα μου τζούφλι εδώ. Εγώ ξέρω αν πρέπει να κλαίω, αλλά το βράδυ. Αυτά.